Τώρα θα δούμε παρουσίαση για την PHP. Η PHP είναι μια scripting language, δηλαδή είναι μια γλώσσα με την οποία μπορούμε να κάνουμε προγραμματισμό όπως μπορούμε να κάνουμε με την Java, αλλά έχει την ιδιότητα ότι δεν μεταγλωτίζουμε τα προγράμματα όπως κάνουμε στην Java ή στη C++, αλλά επειδή είναι scripting language, τα προγράμματα ερμηνεύονται γραμμή-γραμμή επί τόπου. Ο τρόπος με τον οποίο γράφουμε κώδικα PHP είναι καταρχήν ότι το αρχείο μας θα το σώσουμε ως .php. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα, το example1.php. Μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά πρέπει να τα έχουμε βάλει μέσα στο φάκελο άσκηση 3 ή όπως αλλιώς τον έχουμε ονομάσει αυτόν τον φάκελο, στον φάκελο htdocs του XAMPP, δηλαδή c XAMPP htdocs κάθετος άσκηση 3. Εδώ είναι το example1.php. Πάμε να δούμε λοιπόν, πρέπει να ξεκινάει πάντα με αυτό εδώ το συντακτικό, μικρότερο ερωτηματικό PHP και να κλείνει με ερωτηματικό μεγαλύτερο. Εδώ μέσα λοιπόν γράφουμε κώδικα PHP. Εδώ είναι ένα απλό παράδειγμα, $α ίσον hello world. $α είναι η δήλωση μεταβλητών. Στην PHP όπως και στην Java έχουμε όλες τις λειτουργίες όπως μεταβλητές, πίνακες, if, for, while, όλες αυτές τις δυνατότητες, τις προγραμματιστικές δυνατότητες. Εδώ λοιπόν, $α είναι το όνομα μιας μεταβλητής. Οι μεταβλητές ξεκινάνε πάντα με $. Δεν χρειάζεται να δηλώνουμε τύπους, δηλαδή να λέμε int α ή string s, οτιδήποτε. Το καταλαβαίνει αυτόματα η PHP και αναθέτουμε λοιπόν εδώ μια τιμή, το string hello world, τη φρασούλα hello world, και εδώ πάμε και την τυπώνουμε, print $α. Αυτό λοιπόν προκαλεί την εκτύπωση στην οθόνη της τιμής της μεταβλητής α. Αν το τρέξουμε λοιπόν αυτό, για να εκτελεστεί, για να γίνει interpret ο κώδικας PHP, πρέπει να έχουμε το XAMPP να τρέχει. Εδώ βεβαιωνόμαστε ότι ο Apache Server τρέχει. Και άρα λοιπόν πάμε εδώ, localhost, θα το δούμε δικτυακά, μόνο δικτυακά μπορούμε να το δούμε, κάθετος άσκηση 3, γιατί σε αυτό το φάκελο του htdocs το έχουμε βάλει, κάθετος example1.php και βλέπουμε λοιπόν ότι μας βγάζει hello world. Μας τύπωσε όντως τη φρασούλα την οποία γράψαμε εδώ. Πάμε να δούμε ένα πιο σύνθετο παράδειγμα. Τώρα το νόημα της PHP που θα τη χρησιμοποιήσουμε είναι για να φτιάχνουμε δυναμικές HTML σελίδες. Οι σελίδες που είδαμε στο tutorial της HTML ήταν στατικές σελίδες, αυτές που τις έχουμε σώσει ως .html, τις έχουμε γράψει, τις έχει γράψει ο προγραμματιστής και παραμένουν ίδιες όλη την ώρα, δεν αλλάζουν ποτέ. Εμείς θέλουμε εδώ να έχουμε ένα εργαλείο, την PHP, η οποία θα γεννάει δυναμικό κώδικα HTML. Ο λόγος που το θέλουμε αυτό είναι διότι θα φτιάξουμε μια web εφαρμογή η οποία θέλουμε τα αποτελέσματα τα οποία θα εκτυπώνει να προέρχονται πρώτον από μια βάση δεδομένων και δεύτερον να είναι δυναμικά ανάλογα με τις απαιτήσεις του χρήστη. Για παράδειγμα, όταν κάνουμε μια αναζήτηση για ξενοδοχεία στο booking.com, το αποτέλεσμα το οποίο θα προκύψει είναι μια HTML σελίδα, αλλά αυτός ο κώδικας HTML έχει παραχθεί δυναμικά, ανάλογα με τις απαιτήσεις του χρήστη, τις δικές μας απαιτήσεις για το που ψάχνουμε ξενοδοχεία. Αν ψάχνουμε ξενοδοχεία στη Θεσσαλονίκη, θα μας βγει μια HTML σελίδα με ξενοδοχεία στη Θεσσαλονίκη. Αν ψάχνουμε ξενοδοχεία στην Αθήνα, θα μας βγει μια HTML σελίδα με ξενοδοχεία στην Αθήνα. Η μορφή λοιπόν, το layout είναι προκαθορισμένο, αλλά το περιεχόμενο μέσα, το content, είναι δυναμικό και παράγεται δυναμικά, αυτόματα, ανάλογα με τις επιλογές του χρήστη. Αυτό λοιπόν είναι το οποίο θα κάνουμε με την PHP. Θα γράψουμε κώδικα PHP, ο οποίος θα γεννάει δυναμικά κώδικα HTML. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ένα πρόγραμμα PHP πάλι, είναι το example3.php, το έχουμε σώσει και μέσα εδώ, στο c XAMPP htdocs κάθετος άσκηση 3, να το example3.php, πάμε να το δούμε. Ανοίγουμε εδώ την ετικετούλα για το PHP, ότι πρόκειται για κώδικα PHP και αρχίζουμε λοιπόν εδώ να φτιάχνουμε μία μεταβλητή, την οποία την έχω ονομάσει HTML, μπορούμε να την ονομάσουμε όπως θέλουμε, $HTML, ίσον, και μέσα λοιπόν εδώ αρχίζω και βάζω σε αυτή τη μεταβλητή string, φρασούλα δηλαδή, η οποία όμως φρασούλα δεν είναι ότι τυχαία φρασούλα, δεν είναι όπως πριν που είχαμε το Hello World, αλλά είναι φρασούλα που ακολουθεί τη δομή κώδικα HTML. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι είναι η ετικέτα HTML, ανοίγει head, ανοίγει title, το λέμε example 3, κλείνει title, κλείνει head και από κάτω λοιπόν θα κάνω όλη αυτή τη δουλειά. Θα βάζω λοιπόν μέσα στο string $HTML,
θα αποθηκεύω κώδικα HTML. Εδώ κάνω concatenation, δηλαδή συνένωση string. Θα συνεχίσω να βάζω κώδικα HTML μέσα σε αυτό το string. Ουσιαστικά χώνω και άλλο κώδικα συνέχεια μέσα στο string HTML και τελικά το δολάριο HTML θα καταντήσει να είναι ένα τεράστιο μακρινάρι από κώδικα HTML. Η συνένωση στην PHP γίνεται με την τελίτσα. Η τελίτσα συνενώνει strings. Άρα λοιπόν αυτό εδώ σημαίνει το HTML κάνω το ίσο με ό,τι ήταν, με τι ήταν ως τώρα, ήταν όλο αυτό, συν να προσθέσουμε, να συνενώσουμε την φρασούλα body. Εδώ λοιπόν ανοίγουμε καινούριο tag. Αυτό εδώ ως συντομογραφία μπορούμε να το γράψουμε και έτσι. HTML.ison. Οπότε αυτό σημαίνει το HTML κάντο ό,τι ήταν, συν αυτό εδώ το string. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι ανοίγω ένα body, το οποίο κλείνει εδώ πιο κάτω. Εδώ γράφω κώδικα HTML, δηλαδή απλή φρασούλα. Εδώ είναι ένας πίνακας HTML. Είναι το ίδιο παράδειγμα το οποίο το έχουμε δει στο tutorial της HTML, το example2.html, όχι το example2.html, το οποίο φτιάχνει τον κώδικα για κειμενάκι και για ένα πίνακα και για δύο παραγράφους με δύο links. Αυτόν λοιπόν τον κώδικα τον ίδιο τον αντέγραψα, αλλά τον έβαλα μέσα σε ένα string της PHP, στο δολάριο HTML. Εδώ λίγο να δούμε ένα θέμα με τα εισαγωγικά. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε όποια εισαγωγικά θέλουμε στην PHP. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει τα μονά εισαγωγικά που ξεκινάει το string και τα μονά εισαγωγικά που τελειώνει το string. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει τα διπλά για να δείξω ότι και τα δύο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Απλά να προσέχουμε, γιατί πολλές φορές και μέσα στην HTML χρειαζόμαστε εισαγωγικά. Βλέπουμε εδώ ότι αυτό το εισαγωγικό αναφέρεται στον κώδικα HTML. Αν εδώ είχα χρησιμοποιήσει τα διπλά εισαγωγικά αντί για μονά, τότε θα υπήρχε πρόβλημα, γιατί θα μπερδευόταν η PHP και θα νόμιζε ότι εδώ ξεκινάει η φρασούλα και εδώ τελειώνει, το οποίο είναι λάθος. Γι' αυτό λοιπόν θα χρησιμοποιώ ένα lax. Εδώ βάζω λοιπόν διπλά εισαγωγικά για να ξεκινάει η φρασούλα στην PHP που τελειώνει εδώ, ενώ αυτά εδώ τα μονά εισαγωγικά σηματοδοτούν αυτήν εδώ την τιμή, το 0 μέσα στον κώδικα HTML. Λοιπόν, αυτό όλο καταλήγει το δολάριο HTML να περιέχει όλο αυτό το πράγμα σε ένα τεράστιο μακρινάρι και στο τέλος βάζω την PHP να το τυπώσει το HTML. Άρα λοιπόν, αν πάμε εδώ να δούμε και γράψουμε example3.php, θα μας βγάλει τον κώδικα HTML τον οποίο βάλαμε την PHP να φτιάξει. Βάλαμε λοιπόν δυναμικά την PHP να φτιάξει κώδικα HTML. Εδώ μπορούμε να δούμε και το view source. Αν πάμε εδώ στα εργαλεία και προβολή κώδικα, μπορούμε να δούμε τον κώδικα αυτής της σελίδας. Είναι αυτό ακριβώς το οποίο βάλαμε και μάλιστα φαίνεται όλο ένα μακρινάρι, μία γραμμή είναι όλο αν το προσέξουμε, είναι σε μία γραμμή όλο αυτό, γιατί ακριβώς συνενώναμε κομματάκια strings το ένα μετά το άλλο και όλο κατάντησε να είναι ένα μεγάλο string. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το αξιοσημείωτο είναι ότι αυτό είναι πλέον PHP αρχείο, δηλαδή δεν είναι στατικός κώδικας HTML, γεννήθηκε ο κώδικας HTML δυναμικά μέσα από το αρχείο PHP, το example3.php. Πάμε να δούμε τώρα λοιπόν ένα ακόμα παράδειγμα, πιο δυναμικό ακόμα. Πριν δούμε αυτό, θέλω να δούμε αυτό εδώ το παράδειγμα, το example3v, στο οποίο θέλω να δούμε ότι ο κώδικας PHP μπορεί να παρεμβάλλεται μέσα σε κώδικα, σε καθαρό κώδικα HTML. Εδώ βλέπουμε το ίδιο παράδειγμα ακριβώς. Να το δούμε και εδώ example3v.php. Θα μας βγάλει παρόμοια πράγματα εδώ. Κάποια ερωτηματικά τώρα γιατί βγήκαν εδώ, θα το δούμε. Γιατί είναι αυτά εδώ βέβαια. Τα σβήνουμε. Και ομοίως και εδώ. Για να το δούμε πάλι. Να το. Ο ίδιος κώδικας λοιπόν είναι πάνω κάτω. Απλά είναι ανάμεικτος PHP κώδικας με καθαρή HTML. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή το αρχείο είναι .php βέβαια, γιατί περιέχει έστω και ένα κομματάκι PHP μέσα. Αλλά εδώ είναι καθαρό αιμος κώδικας HTML και εδώ που θέλω να παρεμβάλλω PHP ανοίγω
την ετικετούλα PHP, το κάνω σε μορφή PHP, δηλαδή μια μεταβλητή string που παίρνει διάφορο περιεχόμενο και μετά την τυπώνω και μετά κλείνω την ετικετούλα PHP και μετά συνεχίζω κανονικά γράφοντας HTML σαν να ήμουν σε HTML αρχείο. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε και το ανάμεικτο. Προσωπικά προτιμώ να το κάνω έτσι, να είναι όλο PHP και απλά να γράφω κώδικα HTML μέσα σε μεταβλητές strings, αλλά είναι και τα δύο λειτουργούν κανονικά, οπότε είναι επιλογή δική σας. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πιο σύνθετο παράδειγμα τώρα, το οποίο θα είναι μία φόρμα εισαγωγής, αναζήτησης μάλλον, για να κάνουμε, όχι αυτό εδώ, αναζήτηση για να ψάχνουμε τους υπαλλήλους που προσλήφθηκαν με μια ημερομηνία. Εδώ λοιπόν θα δούμε και δημιουργία φόρμας, αρχικής φόρμας αναζήτησης και επεξεργασία της αναζήτησης και σύνδεση με τη βάση δεδομένων της MySQL μέσα από PHP και παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Πάμε να το δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό το πράγμα. Είναι το example5.php. Αναζήτηση υπαλλήλων προσλήφθηκαν μετά την ημερομηνία. Αυτό λοιπόν θέλω αρχικά να εμφανίζεται μία φόρμα HTML. Θα έχει ένα πεδίο κειμένου λοιπόν εδώ που θα συμπληρώνω εγώ αυτό που θέλω. Ας πούμε θέλω να ψάξω τους υπαλλήλους που προσλήφθηκαν μετά την 1η Πρώτου του 1990. Πατάω Go και γίνεται η αναζήτηση και μου επιστρέφει όλους αυτούς εδώ. Εδώ λοιπόν αυτό που συνέβη είναι ότι πρώτον φτιάχτηκε η φόρμα και πάτησα το Go και έγινε σύνδεση με τη βάση, έγινε αναζήτηση στη βάση, έγινε ένα select query δηλαδή στη βάση μέσα από την PHP. Η PHP συνδέθηκε με τη βάση MySQL και εκτέλεσε το select query και επιστράφηκαν όλα αυτά τα αποτελέσματα και η PHP τα παρουσίασε σε HTML μορφή, δυναμική HTML, γιατί φτιάχτηκαν εδώ ανάλογα με τις δικές μου απαιτήσεις, τα παρουσίασε λοιπόν στην επόμενη σελίδα. Άρα λοιπόν θα δούμε όλο αυτό το παράδειγμα. Πώς γίνεται. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε ουσιαστικά αποτελείται από δύο σελίδες. Μία με τη φόρμα της αναζήτησης και μετά μία με την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Άλλη σελίδα είναι η παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Όμως μπορούμε να τα κάνουμε και τα δύο με το ίδιο αρχείο PHP. Δεν χρειάζεται να φτιάξουμε δύο αρχεία. Μπορούμε και με δύο αρχεία, αλλά μπορούμε και με το ίδιο. Το αρχείο PHP μπορεί δυναμικά να φτιάχνει όσες σελίδες θέλουμε, όσες σελίδες το βάλουμε να φτιάχνει. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό το κώδικα πώς είναι. Εδώ λοιπόν στο ίδιο αρχείο example5.php θα δούμε τη δημιουργία και των δύο σελίδων και της αρχικής φόρμας και μετά την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Και θα δούμε πώς θα ξεχωρίζουμε πότε πρέπει να παρουσιαστεί το ένα και πότε πρέπει να παρουσιαστεί το άλλο. Εδώ ξεκινάει η κώδικας PHP, αυτό θα το δούμε λίγο αργότερα. Εδώ λοιπόν είναι η κατασκευή της φόρμας. Αν δεν πατήθηκε το Submit button, δημιουργεί αρχικής φόρμας αναζήτησης. Εδώ λοιπόν είναι η αρχική φόρμα αναζήτησης. Ανοίγουμε το head, το HTML, το head, το title, όλα αυτά τα πράγματα εδώ. Είναι το example 5 before submit, το τίτλος εδώ. Θα φτιάξω το body που κλείνει εδώ και θα φτιάξω τη φόρμα αναζήτησης που ανοίγει εδώ και κλείνει εδώ. Το method θα είναι post, θα τα στείλω με post, θα δούμε πώς επηρεάζει αυτό. Και το action θα είναι το example5.php. Δηλαδή θα καλέσω το ίδιο PHP αρχείο για να επεξεργαστεί τα δεδομένα. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο το ίδιο PHP αρχείο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για την παρουσίαση της φόρμας, αλλά και για την επεξεργασία των δεδομένων που έστειλε ο χρήστης. Όταν λοιπόν πατηθεί το submit της φόρμας, να το submit εδώ είναι, θα κληθεί το example5.php, δηλαδή πάλι ο εαυτός του, το ίδιο αρχείο. Αναζήτηση υπαλλήλων προσλήφθηκαν μετά την ημερομηνία, αυτό είναι απλό κειμενάκι. Εδώ βάζω το πεδίο κειμένου, το οποίο θα είναι το πεδίο για την ημερομηνία που συμπληρώνει ο χρήστης. Είναι input, type is on text, όπως έχουμε πει. Name is on search date. Και εδώ είναι το πλήκτρο submit, input type is on submit, όπως το έχουμε πει στην HTML. Name is on submit button και value is on go για να γράφει go επάνω. Το πάρα πολύ σημαντικό είναι, που το είχα τονίσει και στο tutorial της HTML, είναι ότι πρέπει να δίνουμε όνομα σε κάθε πεδίο το οποίο φτιάχνουμε και σε κάθε κουμπί και θα δούμε σε λίγο γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ λοιπόν στο πεδίο κειμένου της ημερομηνίας το βαφτίσαμε search date
και το κουμπί submit το βαφτίσαμε submit button. Εδώ κλείνει η φόρμα, το body και η HTML και τυπώνουμε την HTML. Αυτή λοιπόν είναι η κατασκευή της αρχικής φόρμας. Και εμφανίζεται λοιπόν αυτό εδώ το πράγμα. Και συμπληρώνει ο χρήστης εδώ ό,τι θέλει, για παράδειγμα αυτό, και πατάει το Go. Τώρα λοιπόν που πάτησε το Go, έχει συμβεί το εξής. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό εδώ. Γιατί το έχουμε αυτό. Τώρα που πατήθηκε το Go, στάλθηκε από τη φόρμα αυτήν προς το action, προς το αρχείο που λέει action, προς το example5.php, δηλαδή προς τον εαυτό του, προς το ίδιο αυτό εδώ αρχείο, στάλθηκαν τα δεδομένα της φόρμας που συμπλήρωσε ο χρήστης. Στάλθηκαν όλα τα input ως ζευγαράκια μεταβλητών. Το search date ως μεταβλητή με περιεχόμενο αυτό που συμπλήρωσε ο χρήστης, δηλαδή στην περίπτωση μας το 1990 παύλα 01 παύλα 01, και το submit button, ότι πατήθηκε δηλαδή, ότι έχει πατηθεί ένα κουμπί το οποίο ονομαζόταν submit button. Για όνομα μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε, προφανώς δεν παίζει ρόλο, απλά να είναι κάτι που να βγάζει νόημα. Όταν λοιπόν στέλνονται όλα αυτά με μέθοδο post, γιατί έτσι έλεγε η φόρμα, ότι θα τα στείλει με μέθοδο post, τότε στέλνονται στο action, δηλαδή στο example5.php, δηλαδή στο ίδιο αρχείο, στέλνονται ένας πίνακας που περιέχει όλες αυτές τις τιμές, τις μεταβλητές με τις τιμές τους. Τη μεταβλητή search date με το περιεχόμενό της, το 1990 παύλα 01 παύλα 01, και το submit button ότι πατήθηκε. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία στέλνει μια φόρμα, μετά αυτός που τα λαμβάνει για να τα επεξεργαστεί μπορεί να τα χειριστεί με αυτόν εδώ τον τρόπο. Τον προκαθορισμένο τρόπο. $_post, αγγείλες και μέσα σε αυτά και το όνομα της μεταβλητής την οποία θέλουμε να χειριστούμε. Επειδή λοιπόν είχαμε φτιάξει στην αρχική φόρμα μία μεταβλητή με όνομα search date και μία μεταβλητή με όνομα submit button και τα δύο αυτά τώρα που πατήθηκε το κουμπί submit και έγινε υποβολή και τα δύο αυτά υπάρχουν. Υπάρχει λοιπόν το $post submit button ότι πατήθηκε το κουμπί και υπάρχει και το $post search date με το περιεχόμενο που συμπλήρωσε ο χρήστης. Εδώ λοιπόν αυτό το οποίο κάνω είναι να κάνω ένα if με το οποίο ελέγχω αν δεν πατήθηκε το κουμπί. Μην ξεχνάμε ότι αυτή εδώ είναι η αρχική φόρμα την οποία θέλω να εμφανίσω αν δεν έχει πατηθεί το κουμπί, γιατί είναι η αρχική φόρμα. Αυτό λοιπόν το ελέγχω με αυτόν τον τρόπο, με το if, αν όχι, δεν πατήθηκε, isSet $post. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει, το isSet ελέγχει αν έχει οριστεί αυτή, αν ορίζεται, αν έχει ήδη οριστεί, αν υπάρχει, αν υφίσταται αυτή εδώ η μεταβλητή. Στην αρχή που ήθελα να πρωτοεμφανιστεί η φόρμα, δεν οριζόταν κουμπί submit button γιατί ακόμα δεν το είχε πατήσει ο χρήστης. Όταν λοιπόν δεν έχει πατηθεί το submit button, όταν δεν υφίσταται αυτή η μεταβλητή, η $post submit button, τότε σημαίνει ότι ο χρήστης δεν έχει πατήσει κανένα κουμπί, δεν έχει συμπληρώσει κάποια φόρμα, άρα πρέπει να εμφανιστεί η αρχική φόρμα. Στο else είναι όταν το κουμπί submit button έχει πατηθεί. Αν πατήθηκε λοιπόν το submit button, τότε πρέπει να κάνουμε εκτέλεση του SQL query και εμφάνιση των αποτελεσμάτων. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα εδώ. Εδώ λοιπόν στο else είναι που θα κάνουμε την εκτέλεση του query. Θα το συντάξουμε πρώτα απ' όλα, θα συνδεθούμε με τη βάση, θα συντάξουμε το select query, θα το τρέξουμε το select query και θα πάρουμε τα αποτελέσματα και θα παρουσιάσουμε σε HTML σελίδα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Φτιάχνουμε κάποιες βοηθητικές μεταβλητές εδώ της PHP, όλες ξεκινάνε με $, db hostname, σε ποιον server θα συνδεθώ, στον localhost. db name, σε ποια βάση θα συνδεθώ. Η βάση στην οποία θα συνδεθώ είναι my company, έτσι την έχουμε ονομάσει τη βάση με τα δεδομένα μας. db user root, θα συνδεθεί με το username root. db password ίσον κενό, γιατί στη δική μου βάση έβαλα κενό password στον user root. Εσείς αν έχετε βάλει κάποιο άλλο password, τότε πρέπει να το συμπληρώσετε αυτό εδώ. Και εδώ είναι που κάνω αρχικά τη σύνδεση με τη βάση. Δηλαδή η διαδικασία είναι πρώτα συνδέομαι με τη βάση, μετά τρέχω το query και μετά παίρνω τα αποτελέσματα. Και στο τέλος κλείνω τη σύνδεση με τη βάση. Η σύνδεση με τη βάση γίνεται στην αρχή. Μπορώ να κάνω όσα query θέλω στη βάση, να τρέξω 100 query στη βάση και μετά να την κλείσω τη σύνδεση. $link λοιπόν το όνομα της σύνδεσης, της μεταβλητής για τη σύνδεση.
Η συνάρτηση της PHP που κάνει τη σύνδεση είναι αυτή εδώ, mysqli_connect, και παίρνει ως ορίσματα σε ποιον σερβερ να συνδεθεί, με ποιο username, με ποιο password και σε ποια βάση. Είναι αυτά που τα συμπληρώσαμε εδώ. Το or die εδώ, unable to connect to database, σημαίνει ότι σε περίπτωση που συμβεί κάποιο λάθος κατά την απόπειρα σύνδεσης, να τερματιστεί το πρόγραμμα, αυτό σημαίνει το or die, και να εμφανιστεί ως μήνυμα λάθος αυτό εδώ. Unable to connect to database, ότι δεν μπόρεσε να συνδεθεί στη βάση δεδομένων. Εδώ λοιπόν, αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, σημαίνει ότι έγινε η σύνδεση κανονικά. Και τώρα εδώ κάνουμε το σχηματισμό του query. Το query είναι ένα κλασικό select query το οποίο θα τρέξουμε εδώ. Θα το φτιάξουμε σαν μια φρασούλα, σαν ένα string, και θα το αποθηκεύσουμε στη μεταβλητή $query. Γράφουμε λοιπόν select emp id. Η βάση δεδομένων περιέχει έναν πίνακα employee, ο οποίος μέσα έχει emp id, που είναι το ID του υπαλλήλου, first name, last name και hire date, ημερομηνία πρόσληψης, from από τον πίνακα employee, where, εδώ είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε αναζήτηση με τους υπαλλήλους που έχουν προσληφθεί μετά την ημερομηνία που συμπλήρωσε ο χρήστης. Άρα λοιπόν where το hire date να είναι μεγαλύτερο από την ημερομηνία που συμπλήρωσε ο χρήστης. Εδώ λοιπόν είναι που θέλουμε την δυναμικά να τοποθετηθεί αυτό που συμπλήρωσε ο χρήστης. Γι' αυτό εδώ λοιπόν σταματάμε το query και το συνενώνουμε ως φρασούλα με την τιμή που συμπλήρωσε ο χρήστης. Η τιμή που συμπλήρωσε ο χρήστης βρίσκεται μέσα στη μεταβλητή $_post search date, γιατί έτσι λεγόταν στη φόρμα μας το πεδίο search date. Να γιατί είναι σημαντικό να ονοματίζουμε όλα τα πεδία και όλα τα κουμπιά, για να μπορούμε μετά, όταν κάνουμε επεξεργασία, να προσπελάβουμε το κάθε κουμπί και το κάθε πεδίο και να ξέρουμε να παίρνουμε την τιμή την οποία συμπλήρωσε ο χρήστης. Εδώ λοιπόν κλείνει εδώ λοιπόν προσθέτω δυναμικά την τιμή που συμπλήρωσε ο χρήστης για την ημερομηνία. Εδώ λίγο να προσέξουμε μια λεπτομέρεια, λίγο με τα αυτάκια. Τελικά αυτό το οποίο θέλω να φτιαχτεί είναι το εξής. Αν για παράδειγμα αν είχα γράψει 1990 πρώτου, τελικά θα ήθελα να φτιαχτεί αυτό το query. Να το δούμε λίγο για να καταλάβουμε εδώ όλο αυτό το μυστήριο πράγμα με τα αυτάκια που ανοιγοκλίνουν. Το query θα ήθελα να είναι αυτό. Select emp id, first name, last name, hire date from employee, where hire date μεγαλύτερο. Ανοίγω αυτάκια, 1990 παύλα 01 παύλα 01, κλείνω αυτάκια. Το query τελικά πρέπει να είναι αυτό. Άρα λοιπόν πρέπει να φροντίσω να τυπωθεί και ο χαρακτήρας αυτάκια εδώ. Ανοίγω διπλά αυτάκια και να τυπωθεί και ο χαρακτήρας κλείνω διπλά αυτάκια εδώ. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να προσέξω να μην μπερδέψω και τα μονά αυτάκια που είναι της PHP. Εδώ ανοίγει το μονό αυτάκι γιατί πρόκειται για string της PHP. Εδώ κλείνει το μονό αυτάκι αφού έχει ήδη τυπωθεί ο διπλός χαρακτήρα, τα διπλά εισαγωγικά αυτά εδώ. Εδώ κάνω συνένωση με αυτήν εδώ την μεταβλητή που είναι το 1990-0101 και μετά εδώ πρέπει να κάνω συνένωση πάλι με το string που θα βάλει μόνο τα διπλά αυτάκια. Άρα λοιπόν πρέπει να ξανανοίξω μονά αυτάκια, να βάλω το χαρακτήρα διπλά αυτάκια και να κλείσω το μονά αυτάκια. Έτσι θα φτιαχτεί σωστά το query. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε εκτέλεση του query, τώρα που το έχουμε έτοιμο. Η συνάρτηση που χρησιμοποιεί η PHP είναι η mysqli_query link, query. Link για να ξέρει σε ποια σύνδεση θα πάει να τρέξει το query, είναι αυτό που έχουμε ανοίξει τη σύνδεση από πριν, και query αυτό το οποίο μόλις συντάξαμε. Αυτά τα αποτελέσματα τα αποθηκεύουμε στο $results, είναι μια μεταβλητή, τοπική μεταβλητή της PHP, γιατί εκεί θα μπουν όλοι αυτοί οι υπάλληλοι που θα επιστραφούν από τη βάση, από το select που κάναμε, που θα έρθουν, ξέρω εγώ, 50 υπάλληλοι που προσλήφθηκαν μετά την ημερομηνία που δουλώσαμε, αυτοί όλοι θα αποθηκευτούν μέσα στη μεταβλητή results και από εκεί θα πάμε να τους πάρουμε για να τους τυπώσουμε. Το or die σημαίνει σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά με την εκτέλεση του query, αν υπάρχει κάποιο συντακτικό λάθος, αν κρασάρει η βάση, οτιδήποτε, εκτελείται το or die, δηλαδή τερματίζεται η εκτέλεση του προγράμματος και τυπώνεται το μήνυμα λάθος query failed. Τώρα λοιπόν εδώ, αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, όλα πήγαν καλά. Το results περιέχει τους υπαλλήλους που επιστράφηκαν από το query, δηλαδή τους υπαλλήλους που προσλήφθηκαν μετά την τάδε ημερομηνία. Άρα λοιπόν τώρα πρέπει να φτιάξω κώδικα HTML για να παρουσιάσω τους υπαλλήλους αυτούς. Ξεκινάω λοιπόν string φρασούλα HTML.
το $HTML είναι μια τοπική μεταβλητή, παίρνει ως τιμή όλο αυτό εδώ το μακρινάρι της HTML, head, title κλπ. Ανοίγω body και αρχίζω και φτιάχνω τώρα δυναμικά την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Ελέγχω αν επεστράφηκαν αποτελέσματα, αν υπήρξαν υπάλληλοι που να ικανοποιούσαν τα κριτήρια που έθεσαν να έχουν προσληφθεί μετά την τάδε ημερομηνία. Μπορεί να μην υπήρχε κανείς. Για παράδειγμα, μπορεί να ζήτησε τους υπαλλήλους που προσλήφθηκαν μετά τη σημερινή ημερομηνία, άρα να μην έχει υπάρξει κανένας που να έχει προσληφθεί μετά τη σημερινή ημερομηνία και να μην υπάρχει καθόλου το select να επέστρεψε το κενό σύνολο. Αυτό μπορώ να το ελέγξω, το πλήθος των εγγραφών που επιστράφησαν, μπορώ να το ελέγξω με αυτή τη μέθοδο, της NATSI, της PHP, mysqli _num_rows to results. Αυτό ουσιαστικά μου λέει πόσες σειρές περιλαμβάνει το results που επιστράφει από εδώ. Αν λοιπόν είναι μεγαλύτερο του μηδενός, τότε αρχίζω να φτιάχνω τον πίνακα των αποτελεσμάτων. Λέω λοιπόν αποτελέσματα, φτιάχνω ένα πίνακα, ο οποίος έχει εδώ, φτιάχνω μια γραμμή για επικεφαλίδα και βάζω td ID, ότι αυτό είναι το ID του υπαλλήλου, td όνομα, ένα κελί, μια στήλη για το όνομα, td επώνυμο, μια στήλη για το επώνυμο και td hire date, μια στήλη για την ημερομηνία πρόσληψης. Και αρχίζω λοιπόν τώρα, αυτό το φτιάχνω μια φορά, είναι επικεφαλίδα, γραμμή επικεφαλίδα και τώρα θα πρέπει να φτιάχνω μια γραμμή στον πίνακά μου, στον πίνακα της HTML, στο table της HTML, μία γραμμή για κάθε έναν από τους υπαλλήλους που επιστράφηκαν στα αποτελέσματα. Χρησιμοποιώ λοιπόν while και λέω mysqli fetch objects results. Αυτό σημαίνει από το results, από το μεταβλητή result που περιέχει όλες τις γραμμές των υπαλλήλων, φέρνε έναν τους υπαλλήλους, μία-μία τις γραμμές. Και μία-μία τις γραμμές την υποθηκεύει στο row, στη τοπική μεταβλητή της PHP, $row. Το row λοιπόν τώρα είναι ένας οι υπάλληλοι. Και πρέπει λοιπόν τώρα να τυπώσω το ID, το όνομα και το επώνυμο του υπαλλήλου αυτού, του υπαλλήλου row, του καθενός υπαλλήλου row. HTML ίσον, ανοίγω tr που κλείνει εδώ αυτό το tr, td, ανοίγω κελί το οποίο θα κλείσει εδώ για να βάλω το ID του υπαλλήλου, td ανοίγω και td κλείνω για να βάλω το first name του υπαλλήλου, td ανοίγω και td κλείνω για να βάλω το last name του υπαλλήλου και td ανοίγω και td κλείνω για να βάλω το hire date του υπαλλήλου. Εδώ πάλι προσέχουμε, κλείνει το αυτάκι της φρασούλας HTML, συνενώνω με row βελάκι empid. Με αυτόν τον τρόπο το row περιλαμβάνει όλον τον υπάλληλο, όλα τα πράγματα του υπαλλήλου που επέστρεψε το select. Μην ξεχνάμε ότι το select εδώ πάνω έχουμε πει select empid, first name, last name, hire date. Άρα το select έχει επιστρέψει 4 πράγματα για κάθε υπάλληλο. Ένα-ένα αυτά τα πράγματα θέλουμε να τα παίρνουμε από κάθε υπάλληλο. Το κάνουμε αυτόν τον τρόπο. $row για τον υπάλληλο, βελάκι empid. Χρησιμοποιεί ουσιαστικά τον τρόπο της C με δείκτες. Αυτό θυμίζει. Row βελάκι empid είναι το employee ID αυτού του υπαλλήλου. Row βελάκι first name είναι το first name αυτού του υπαλλήλου. Row βελάκι last name είναι το last name αυτού του υπαλλήλου. Και row βελάκι hire date είναι το hire date αυτού του υπαλλήλου. Εδώ η ονομασία είναι ακριβώς όπως τα έχουμε βάλει και στο select. Αν εδώ δηλαδή είχαμε πει empid as κωδικός, για παράδειγμα, θα το παίρναμε εδώ ως row βελάκι κωδικός. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν παίρνουμε μία-μία τις πληροφορίες, το while εδώ τερματίζει μία εκτέλεση και ξανάρχεται εδώ και το row παίρνει, κάνει fetch από το result στον επόμενο υπάλληλο και έτσι έναν τους υπαλλήλους, αυτό που γράφω και εδώ, παίρνω έναν τους υπαλλήλους από τον πίνακα results και τους τυπώνω. Το while θα τερματίσει όταν πια η fetch object δεν έχει άλλους υπαλλήλους να φέρει. Όταν τους πάρω δηλαδή όλους τους υπαλλήλους μέσα από τον πίνακα results. Εδώ έχω ένα else, το οποίο αυτό το else κολούσε σε αυτό εδώ το if, το που έλεγχε αν οι γραμμές οι οποίες επιστράφηκαν ήταν παραπάνω από 0, αν βρέθηκαν δηλαδή υπάλληλοι. Στο else εδώ σημαίνει να μην βρέθηκαν υπάλληλοι. Δεν υπήρξαν υπάλληλοι που ικανοποιούσαν την ημερομηνία πρόσληψης που έβαλα. Οπότε εδώ δεν τυπώνουμε κανένα πίνακα, δεν έχουμε τίποτε να τυπώσουμε αποτελέσματα υπαλλήλων, απλά γράφουμε δεν βρέθηκαν αποτελέσματα. Και κλείνω τον κώδικα HTML επιτέλους,
κλείνω body, κλείνω HTML και τυπώνω το HTML για να τυπωθεί στην οθόνη και MySQLi close link, κλείνω τη σύνδεσή μου με τη βάση δεδομένων. Και εδώ τελειώνει και ο κώδικας PHP. Γενικά αυτός είναι ο τακτικός τρόπος, δηλαδή όταν ανοίγω τη σύνδεση με την MySQL εδώ, τελικά κάτω-κάτω να την κλείνω για να κλείσουν όλα σωστά, να είναι τακτοποιημένα. Αυτό λοιπόν είναι το παράδειγμα και έτσι λοιπόν παρουσιάζονται τα αποτελέσματα εδώ. Πάμε να το δούμε. Όντως αυτή είναι η επικεφαλίδα που είπαμε ότι τυπώσαμε στην αρχή, η πρώτη γραμμή, και μετά για όλους αυτούς εδώ τους υπαλλήλους που ικανοποιούσαν το ζητούμενο, να είναι η ημερομηνία πρόσληψης στο hire date να είναι μεγαλύτερο από το 1990-0101, όλοι αυτοί εδώ λοιπόν οι υπάλληλοι ικανοποιούν και να που εμφανίστηκαν ως γραμμές του table της HTML. Πάμε να δούμε το example 5v.php που είναι ακριβώς το ίδιο, απλά έχω προσθέσει μία παραλλαγή ακόμα για να δουλέψουμε λίγο τα select, για να το δούμε δηλαδή το drop down menu. Ξέρουμε από την HTML τι είναι το select, είναι το drop down menu. Πάλι το ίδιο λοιπόν εδώ, example 5v.php, αναζήτηση υπαλλήλων που προσλήφθηκαν μετά την ημερομηνία, αυτό είναι το ίδιο, δεν το θέλουμε, δεν θα δουλέψουμε αυτό. Αυτό θέλω λίγο να δούμε, ένα άσχετο drop-down menu, δεν θα κάνει κάποια αναζήτηση στη βάση, απλά θέλω να δείτε λίγο την λειτουργία του. Εδώ είναι ένα drop-down menu το οποίο έχω βάλει 4 μαθήματα, βάση δεδομένων, αλγόριθμοι, γραφικά και μαθηματικά. Πάμε να το δούμε πώς φτιάχνεται στην αρχική φόρμα. Εδώ είναι η αρχική φόρμα. Άσχετο drop-down menu κειμενάκι είναι αυτό. Select name ίσον menu 1. Option value 1 ίσον βάση δεδομένων, κλείνει το option. Option value ίσον 2 αλγόριθμοι. Τρίτο option value ίσον 3 γραφικά. Τέταρτο option value ίσον 4 μαθηματικά. Εδώ λοιπόν έχω βάλει το value. Για κάθε επιλογή υπάρχει και το αντίστοιχο value. Εδώ λοιπόν θέλω να δούμε το εξής. Στην σελίδα μετά όταν πατηθεί το submit, δεν με ενδιαφέρει τώρα να δούμε το query και την εκτέλεση στην βάση δεδομένων, αυτό το είδαμε πριν. Θέλω απλά να δούμε τι τυπώθηκε, τι επέλεξε ο χρήστης και πώς τυπώνεται και πώς μεταφέρεται δηλαδή από τη μία φόρμα στην άλλη για επεξεργασία. Η μεταβλητή λεγόταν menu 1, οπότε εδώ τώρα θα τυπώσω τι διάλεξε ο χρήστης. $post menu 1. Στο drop down menu διάλεξες αυτό. Επειδή λοιπόν το έχω βάλει με values, τα options έχουν value, θα σταλούν τα value. Αυτό είναι κάτι που βολεύει πολύ όταν παρουσιάζουμε πράγματα τα οποία έχουν και κάποιο ID. Αντί να στέλνουμε το κειμενάκι, καλύτερο είναι να στέλνουμε το ID τους. Αλλά είναι πάλι σχεδιαστική επιλογή. Απλά θέλω να δείτε ότι υπάρχει και αυτός ο τρόπος. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Εδώ τα μαθήματα είναι αυτά τα 4, βάσεις, αλγόριθμοι, γραφικά, μαθηματικά. Στο drop-down menu εμφανίζονται ως λεξούλες, αλλά από πίσω κρυφά, εμείς δεν το βλέπουμε αλλά το ξέρει η HTML, το βάσεις αντιστοιχίζεται στην τιμή 1, το αλγόριθμοι στην τιμή 2, το γραφικά στην τιμή 3 και το μαθηματικά στην τιμή 4. Όταν λοιπόν πατήσω, ως με επιλέγω γραφικά και πατήσω Go, η τιμή 3 θα σταλεί στο example 5β για επεξεργασία. Πάμε να το δούμε. Να το, στο drop-down menu διάλεξες 3, γιατί διάλεξες τα γραφικά. Ενώ, πάμε να το δούμε εδώ, αν δεν είχα βάλει τα value καθόλου, να σβήσω εδώ τελείως τα value σε όλες τις επιλογές, και αφήσω απλά το κειμενάκι βάσεις, αλγόριθμοι, γραφικά και μαθηματικά. Πάμε να το δούμε τώρα πάλι. Εδώ στην όψη είναι ακριβώς το ίδιο, απλά τώρα υπάρχουν αυτοί εδώ τα 4 μαθήματα ως κειμενάκι, ως φρασούλα, αλλά δεν υπάρχει αντίστοιχο value. Δηλαδή στο βάση δεδομένων δεν έχω αντιστοιχίσει κάποιο value, το 1 που είχα πριν, στο αλγόριθμι δεν έχω αντιστοιχίσει το 2 που είχα πριν, στο γραφικά δεν έχω αντιστοιχίσει το 3 και στα μαθηματικά δεν έχω αντιστοιχίσει το 4. Τώρα που πατάω Go, στέλνεται όλη η φρασούλα όπως ακριβώς την έβλεπε ο χρήστης. Στο drop-down menu διάλεξες βάση δεδομένων. Εδώ, ας πούμε, αν διαλέξω γραφικά, στο drop-down menu διάλεξες γραφικά. Οπότε στέλνει τη φρασούλα και όχι το value. Θεωρώ ότι είναι λίγο καλύτερο να στέλνουμε το value παρά τη φρασούλα, αλλά είναι πάλι σχεδιαστικό, κάνουμε ό,τι θέλουμε. Απλά ήθελα να δούμε και αυτήν την παραλλαγή.
Εδώ λοιπόν να το γυρίσουμε πίσω όπως ήταν, με τα value, για να το έχουμε έτσι. Και πάμε να δούμε και άλλο ένα παράδειγμα, το example6.php, το οποίο εδώ τώρα θα είναι φόρμα εισαγωγής. Πάμε να το δούμε το example6. Θα κάνει λοιπόν ένα insert query στη βάση, θα εισάγουμε έναν καινούριο υπάλληλο. Όχι υπάλληλο, συγγνώμη, ένα τμήμα. Εισαγωγή νέου τμήματος, department. Όνομα τμήματος, θα βάλω ένα όνομα τμήματος, ας το πούμε πωλήσεις. Και θα πατήσω Go. Εδώ στο department, να πούμε μια λεπτομέρεια, στον πίνακα department στη βάση δεδομένων υπάρχει ID, κωδικός τμήματος, αλλά είναι auto-increment. Δεν το εισάγω εγώ, το εισάγει αυτόματα η βάση δεδομένων. Αυξάνει δηλαδή έναν αύξοντα αριθμό από το ποιο είναι το τελευταίο department που είχε εισαχθεί. Στη βάση δεδομένων, όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή, είναι 6 τα departments, οπότε αυτό που θα εισάγω εγώ εδώ, εγώ βάζω μόνο όνομα, θα καταχωρηθεί αυτό το department και θα πάρει αυτόματα ID, αυτόματα κλειδί, τον αμέσως επόμενο αύξοντα αριθμό, δηλαδή το 7. Το πωλήσεις δηλαδή που θα βάλω τώρα, θα πάρει τον κωδικό αριθμό 7. Αυτό λοιπόν που θέλω είναι, στο example6.php, πρώτα απ' όλα να εμφανίζεται μία φόρμα για να μου δίνει τη δυνατότητα να κάνω εισαγωγή νέου τμήματος, να γράφω το όνομα του τμήματος που θέλω του καινούριου, να πατάω Go, να γίνεται η εισαγωγή, να μου εμφανίζεται λοιπόν στη φόρμα των αποτελεσμάτων ότι το insert πέτυχε και ποιο ήταν το ID που πήρε το τμήμα πωλήσεων. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο, να μπορούμε να ξέρουμε ποιο αυτόματο ID δόθηκε στο τμήμα που μόλις εισάγαμε. Το χρειαζόμαστε στις ασκήσεις μας και σε πολλές εφαρμογές. Εδώ δεν έχουμε φόρμα αποτελεσμάτων όπως είχαμε στο select να παρουσιάσουμε πολλούς υπαλλήλους ή πολλά departments. Εδώ απλά μας ενδιαφέρει να παρουσιάσουμε το αποτέλεσμα ότι έγινε σωστά η καταχώρηση. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε τώρα λοιπόν εδώ είναι, όπως και πριν, 2 σελίδες θα πρέπει να φτιάξουμε, την αρχική φόρμα και μετά την επεξεργασία και την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Πάλι κώδικας PHP, πάλι αν δεν πατήθηκε το submit button, εδώ είναι η αρχική φόρμα εισαγωγής, HTML, head, title, body κλπ. For method is on post, action, example 6 PHP, πάλι τα ίδια. Πάλι δηλαδή method post και action ο εαυτός του, το example6.php. Εισαγωγή νέου τμήματος κειμενάκι είναι αυτό εδώ. Το όνομα του τμήματος και να το πεδίο κειμένου, input type ίσον text. Name ίσον department name. Να λοιπόν πάλι που δίνω όνομα στο πεδίο κειμένου, department name λέγεται. Και το submit button μου εδώ, το έχω βαφτίσει submit button. Εδώ κλείνει η φόρμα, κλείνει το body και το head και τυπώνω το HTML για να τυπώσω την αρχική φόρμα. Αυτά όλα γίνονται αν δεν έχει πατηθεί, αν δεν υφίσταται το submit button, το $_post submit button. Όταν λοιπόν πατηθεί, θα σταλεί η μεταβλητή department name και η μεταβλητή submit button στο ίδιο αρχείο, στο example6.php και άρα θα πάμε στο else εδώ. Αν λοιπόν πατήθηκε το submit button, πρέπει να κάνουμε εκτέλεση του insert query και εμφάνιση των αποτελεσμάτων. Ότι δηλαδή έγινε επιτυχώς το insert query και να το ID του καινούριου τμήματος. Πάλι πρέπει να συνδεθώ με τη βάση όπως πριν, στο localhost, στο my company με username root, με password τίποτα. Κάνω τη σύνδεση MySQL Connect, MySQLi Connect, hostname, username, password, βάση δεδομένων. Αν απέτυχε εμφανίζεται αυτό το μήνυμα λάθος. Να το query μου. Το query συντάσσεται έτσι. Insert into department, σε ποιον πίνακα θέλω να κάνω insert, σε ποιο πεδίο θα βάλω καινούργια τιμή. Εδώ μόνο στο department name θα εισάγω, γιατί αυτό μόνο έχω. Το department ID θα μπει αυτόματα, είπαμε, γιατί είναι πεδίο auto increment. Το βάζει αυτόματα η βάση, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα εμείς. Values και ποια τιμή θα βάλουμε. Εδώ βάζω το αυτάκι, εδώ κλείνουν το αυτάκια της PHP. Και εδώ συνενώνω την τιμή που πήρα από τη φόρμα που είναι το $_post department name. Πάλι ανοίγω αυτάκια, κλείνω το αυτάκι αυτό και κλείνω και την παρένθεση. Ουσιαστικά το query μου τελικά, εδώ εγώ που έβαλα query πωλήσεις, που έβαλα department name πωλήσεις, το query μου τελικά πρέπει να συνταχθεί έτσι. Πωλήσεις. Αυτό πρέπει να είναι το query μου τελικά.
insert into department name, depth name, values, αυτό που έδωσε ο χρήστης. Άρα πρέπει να υπάρχει το μονοαυτάκι, να το, και να βάλω την τιμή που πήρα από τη φόρμα, να τη, όλη αυτή εδώ που τη συνενώνω, και μετά να κλείσω και το αυτάκι το μονό που έβαλα πριν και να κλείσω και την παρένθεση. Γι' αυτό έχω βάλει αυτά τα δύο εδώ. Και τώρα κάνω πάλι εκτέλεση του query, results ίσον MySQL I query link και query όπως και πριν στο select, στο τάδε link, στην τάδε σύνδεση και να τρέξει στο τάδε query, πάλι or die σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά με την εκτέλεση του query. Και τώρα έχω τη δημιουργία της HTML σελίδας των αποτελεσμάτων. Εδώ δεν έχω πολλούς υπαλλήλους που μου επιστράφηκαν για να τους τυπώσω. Εδώ απλά θα τυπώσω τη φρασούλα ότι όλα πήγαν καλά ή δεν πήγαν καλά τα πράγματα. Σε περίπτωση που έχει συμβεί λάθος θα τυπωθεί το or die query failed. Εδώ λοιπόν όταν φτάσω σημαίνει ότι όλα πήγαν καλά. Άρα φτιάχνω τη σελίδα HTML για τα αποτελέσματα. HTML λοιπόν, head, title, body και γράφω λοιπόν εδώ το insert πέτυχε. Το τμήμα και βάζω αυτό που έστειλε ο χρήστης, το τμήμα πωλήσεις δηλαδή ή όποιο άλλο έβαλε ο χρήστης. Πήρε ID και αυτό είναι το καινούριο πράγμα το χρήσιμο που θέλω να δούμε. Υπάρχει η έτοιμη συνάρτηση της MySQL που λέγεται MySQL I_insert_ID link, από ποια σύνδεση να το πάρει, που επιστρέφει το τελευταίο ID, το increment ID, που καταχωρήθηκε στο πιο πρόσφατο insert query. Επειδή εγώ μόλις πριν από λίγο εκτέλεσα ένα insert query, στον πίνακα department βέβαια, στον πίνακα department δόθηκε ένα αυτόματο auto increment ID, αυτό το ID ζητάω από εδώ να μου φέρει. Με αυτόν τον τρόπο μου φέρνει λοιπόν ποιο ID πήρε το department name που μόλις συμπλήρωσα, που μόλις εισήγαγα, που έκανα insert. Έκανα λοιπόν insert το πωλήσεις, το οποίο πήρε ID 7, γιατί υπήρχαν ήδη 6 τμήματα, από το 1 ως το 6, άρα το καινούριο πήρε το ID 7. Η MySQL I insert ID μου φέρνει αυτό το καινούριο ID που μόλις αποδόθηκε, το 7. Και έτσι το τυπώνει εδώ. Κλείνω το body και το HTML και τυπώνω τον κώδικα HTML. Έτσι φτιάχνεται η σελίδα των αποτελεσμάτων και εδώ κλείνω το link με την MySQL I close. Και εδώ κλείνω τον PHP κώδικα. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Να το insert πέτυχε το τμήμα πωλήσεις, αυτό είναι που είχα συμπληρώσει πριν. Πήρε ID 7. Αυτό είναι που επιστρέφει η MySQL I insert ID. Πάμε να το δούμε ξανά. Το ίδιο παράδειγμα δηλαδή. Να βάλουμε άλλο department, ξέρω εγώ, αποθήκη. Και κάνουμε go. Τώρα αυτό θα πρέπει να γίνει insert επιτυχώς και να πάρει ID 8. Το insert πέτυχε, το αποθήκη πήρε ID 8, το επόμενο. Αυτό λοιπόν ήταν το tutorial για την PHP. Νομίζω ότι έχετε τώρα όλο σας χρειάζεται για την εργασία.